Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι το δελτίο μας. Καλησπέριζω μέσα στον καλό συνάδελφο, τον Άρη τον Γκέρτα. Άρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Δημήτρη. Με την συνέντευξη του Πολ Τόμσεν, που σε κάποιους φάνηκε θετική, αυτά τα οποία έλεγε, σε κάποιους λίγο ψυχρή, λίγο κρύα. Δεν ξέρω πάντως για ποιο λόγο το δεύτερο. Σ' ακούμε. Είναι ο Πολ Τόμσεν, ο επικεφαλής του προγράμματος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Ελλάδα. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει Έλληνας. Συνταξιούχος και μισθωτός που δεν το ξέρει. Όλοι το γνωρίζουμε. Η φυσιογνωμία του είναι χαρακτηριστική. Το γνωρίζουμε βέβαια από αυτά τα οποία μας παρουσιάζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μέχρι τώρα. Και για να σου πω την αλήθεια, εγώ είχα την αίσθηση ότι πρόκειται περί ενός ανθρώπου απόλυτου και ανάλγητου. Ενός ανθρώπου ο οποίος το μόνο πράγμα που βλέπει είναι νούμερα και τίποτε περισσότερο. Για να σου πω την αλήθεια, διάβασα την πολυσέλιδη συνέντευξή του εχθές στην Καθημερινή και διαπίστωσα ότι είναι ένας άνθρωπος ειλικρινής με απόψεις οι οποίες εκφράζουν σε μεγάλο βαθμό την μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Τουλάχιστον, έτσι, για να μην μιλώ για τους άλλους, τουλάχιστον εμένα με εξέφρασε. Όλα αυτά τα οποία είπε, και θα σου αναφέρω έτσι μερικές από τις φράσεις του και τις ατάκες και τις απόψεις που εξέφρασε στη συνέντευξη, νομίζω ότι έχουν να κάνουν με την πραγματικότητα και έχουν να κάνουν με την αλήθεια. Με όλα αυτά δηλαδή τα οποία έπρεπε να είχαν γίνει στην Ελλάδα, έπρεπε να έχουν ισχύει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς δεν ισχύουν. Τι είπε ο άνθρωπος? Είπε δηλαδή ότι η Ελλάδα θα χρειαστεί να λάβει νέα μέτρα την περίοδο 2014-2016. Το ξέρουμε όλοι αυτό, δεν χρειάζεται να μας το έλεγε ο κύριος Τόμσεν, αλλά όμως λέει όχι οριζόντια, αλλά στοχευμένο ώστε να μην πληγούν οι πιο αδύναμες ομάδες του πληθυσμού. Αυτό δεν λέγαμε από την πρώτη στιγμή. Όχι στα οριζόντια μέτρα, γιατί τα οριζόντια μέτρα είναι άδικα. Χρειάζεται να ληφθούν μέτρα στοχευμένα. Να αφορούν δηλαδή συγκεκριμένες τους έχοντες, όπως λέμε, και τους κατέχοντες. Αυτούς που έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν. Όχι αυτούς που δεν έχουν χρήματα και δεν μπορούν άλλο πλέον να πληρώσουν. Τι είπε? Επιμένει στις απολύσεις στο δημόσιο τομέα, στην απελευθέρωση των συλλογικών απολύσεων, στον ιδιωτικό τομέα και είπε ότι πολλοί έχοντες εκμεταλλεύονται την υπάρχουσα νομοθεσία για να μην αποπληρώνουν τα δάνεια που έχουν λάβει όσον αφορά τους πληστηριασμούς. Αυτό δεν είναι η πραγματικότητα. Αυτό δεν πρέπει να γίνει. Δηλαδή δεν ξέρουμε εμείς όλοι ότι υπάρχει και μια μικρή αστομερίδα συμπολιτών μας οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν το δάνειο, έχουν καταθέσεις στις τράπεζες, έχουν χρήματα, παίρνουν πάρα πολλά χρήματα σε ετήσια βάση όσον αφορά το οικογενειακό τους εισόδημα, αλλά εκμεταλλευόμενοι την νομοθεσία που υπάρχει δεν πληρώνουν το δάνειο για την πρώτη κατοικία. Λοιπόν, δεν πρέπει αυτοί να πληρώσουν. Εγώ δεν λέω για τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, εντάξει, οι οποίοι δεν έχουν. Εγώ αναφέρομαι σε ένα 5-10%, δεν ξέρω ποιο είναι, αλλά τέλος πάντων να ξεκαθαρίσει το τοπίο και να πληρώσουν αυτοί. Δεν είπε κάτι δηλαδή παράλογο ο άνθρωπος. Δεν ήταν κάτι δηλαδή, δεν είπε κάτι το οποίο έπρεπε να προκαλέσει την αντίδραση των πολιτών. Ναι, σίγουρα. Πάντως αυτό που λέμε, αυτό ήταν κάτι που το συζητήσαμε και προηγουμένως, ότι έχει να κάνει με τους έχοντες και κατέχοντες που δεν πληρώνουν. Το έχουμε αναλύσει και άλλη φορά. Άλλο πάντως το οποίο μπορεί να θεωρήσει κανείς, πάντως σε σχέση πάντα με αυτά τα οποία είπε ο Τόμσεν, είναι ότι υπήρξε μια αντίδραση σχετικά, κυρίως με το θέμα των πληστηριασμών, γιατί κάποιοι θεώρησαν ότι επανήλθε το θέμα, και μάλιστα όχι δια της αυθείας οδού, αλλά δια της πλαγίας οδού. Δημήτρη, τα πράγματα για τους πληστηριασμούς νομίζω ότι είναι σε κάποιο βαθμό ξεκάθαρα αν εφαρμοστεί η απλή λογική. Και τι λέει η απλή κοινή λογική? Αυτό που είπα πριν από λίγο. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα συμπολιτών μας οι οποίοι δεν πληρώνουν γιατί δεν θέλουν να πληρώσουν ενώ έχουν τα χρήματα. Αυτοί λοιπόν να πληρώσουν. Η μεγάλη όμως πλειοψηφία των Ελλήνων που έχουν πάρει δάνειο για να πάρουν το σπίτι τους, αυτοί ανήκουν στην άλλη την κατηγορία. Δεν έχουν χρήματα για να αποπληρώσουν το δάνειό τους. Πρέπει λοιπόν η κυβέρνηση να δει το θέμα έτσι, ούτως ώστε να πιέσει τους έχοντες και κατέχοντες προκειμένου να πληρώσουν. Όχι όμως τους άλλους, οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα. Είπε κάτι άλλο εξίσου σημαντικό, κ. Τόμσεν? Ναι, είπε διάφορα. Μου προκαλεί, λέει, η έκπληξη ότι σε μια χώρα με 60% περίπου ανεργία στους νέους και με συχνά κακές δημόσιες υπηρεσίες, το πολιτικό σύστημα είναι τόσο απρόθυμο να αποδεχτεί ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι που δεν αποδίδουν μπορούν να αντικατασταθούν από νέους, μορφωμένους ανθρώπους που αγωνιούν να τους δοθεί μια ευκαιρία.
προβληματίζεται ο κύριος Τόμσεν, προβληματιζόμαστε και όλοι εμείς, αλλά όμως γνωρίζουμε γιατί. Γιατί απλώς το πολιτικό σύστημα είναι ένα πολιτικό πελατειακό σύστημα και δεν θέλει να χάσει τους πελάτες του. Τα πράγματα είναι έτσι. Από τη στιγμή που υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι που το γνωρίζουν, που δεν αποδίδουν, λοιπόν ας αντικαταστούν από νέους ανθρώπους, από νέα παιδιά, τα οποία έχουν όρεξη, έχουν και τα απαραίτητα προσόντα και έχουν όρεξη για δουλειά. Μπορεί να σε κάποιους να ξενίζει αυτή μου η θέση και αυτή η άποψη, γιατί ουσιαστικά εγώ από την πρώτη στιγμή είπα ότι μου φάνηκαν σοβαρές και αξιόλογες οι θέσεις του συγκεκριμένου κυρίου και ο ίδιος μου φάνηκε ειλικρινής. Αλλά όμως αυτή είναι η άποψή μου και με βάση πάντοτε αυτά τα οποία είπε στη συνέντευξή του στην Καθημερινή. Πάντως, μην ψάχνουμε να βρούμε δηλαδή από δύο Πομπέους τράγου συνεχώς, έτσι. Όχι. Τις κύριες ευθύνες τις έχει, δεν θα πω εγώ, ο λαός, σε καμία περίπτωση, τις έχει το πολιτικό σύστημα από το 1974, για να μην σου πω και πιο μπροστά, έως και σήμερα. Εντάξει, δεν είναι, θα διαφωνήσω με αυτά που λες. Και η αλήθεια είναι ότι αυτά που λέει, οι περισσότεροι μεταξύ μας τα συζητάμε. Δεν ξέρουμε δηλαδή ότι, ποιος δηλαδή αυτή τη στιγμή λέει ότι δεν χρειάζονται μεταρρυθμίσεις στο δημόσιο τομέα, στη δημόσια διοίκηση και κυρίως ότι έχει να κάνει με τη λειτουργία της δημόσιας διοίκησης και την αντιμετώπιση της απέναντι στους απλούς πολίτες. Στην καθημερινότητά της. Αυτό που κάνουν όλες οι κυβερνήσεις από την αρχή της κρίσης μέχρι και σήμερα είναι αυτό το οποίο δεν έπρεπε να κάνει κανένας. Οριζόντια μέτρα. Οριζόντια άδικα μέτρα. Κανένας δεν πήρε, καμιά κυβέρνηση δεν πήρε στοχευμένα μέτρα. Να πλήξει δηλαδή ουσιαστικά το πρόβλημα στη ρίζα του. Να φορολογήσει αυτούς που έχουν τη δυνατότητα να δώσουν τους φόρους τους. Αλλά όμως τι κάνουν οι περισσότεροι, οι περισσότερες κυβερνήσεις, είναι τα οριζόντια μέτρα, τα οποία είναι και τα πιο εύκολα, Δημήτρη. Έτσι. Μια οριζόντια μείωση σε όλους τους μισθούς, μια οριζόντια μείωση σε όλες τις συντάξεις και όλα βαίνουν καλώς. Δεν είναι όμως έτσι. Οι αριθμοί βγαίνουν έτσι. Έτσι βγαίνουν οι αριθμοί. Και πολύ γρήγορα. Όπως ρεμάζεται ο κόσμος. Και πολύ γρήγορα κιόλας βγαίνουν έτσι οι αριθμοί. Θέλει μελέτη. Για την περίοδο, για την προοπτική. Τη ανάπτυξη, είπε κάτι ο κύριος Τόμσεν. Ξέρεις τι γίνεται. Είπε διάφορα. Είπε ότι, παραδείγματος χάρη, εγώ σου διαβάζω μια φράση του ότι είναι πεπισμένος ότι το 2014 θα περάσουμε σε θετική ανάπτυξη. Επαναλαμβάνει και αυτό σε αυτό το οποίο αποτελεί θέση και της σημερινής κυβέρνησης, αλλά και όλων όσων στηρίζουν την κυβέρνηση. Ότι το 2014 θα πάει η χώρα μπροστά, θα υπάρξει θετική ανάπτυξη. Τώρα βέβαια, από την άλλη υπάρχει και ο εξής προβληματισμός, Δημήτρη. Η χώρα μπορεί να μπει σε στάδιο ανάπτυξης, ναι, αλλά οι πολίτες αυτής και το βιωτικό της επίπεδο χώρας πολιτών, και το βιωτικό γίνεται. Τους επίπεδο τι γίνεται. Εντάξει, γιατί παράλληλα με το 2014 με το στάδιο της ανάπτυξης μπορεί να είναι και τα μέτρα τα οποία θα είναι οριζόντια. Το είπε και αυτό. Mm-hmm. Και το ρωτάω αυτό για την ανάπτυξη. Γιατί πέρα από τα οριζόντια μέτρα τα οποία δεν έπρεπε να ληφθούν, αλλά δυστυχώς ελήφθησαν. Από την πρώτη στιγμή. Ακριβώς. Έπρεπε και από την πρώτη στιγμή να δουν πώς μπορεί να υπάρχει ουσιαστικά μια οικονομική ανάπτυξη σε ένα εντελώς διαφορετικό μοντέλο. Mm-hmm. Γι' αυτό ρώτησα την ανάπτυξη. Μα αυτή η οικονομική ανάπτυξη σε ένα διαφορετικό μοντέλο, Δημήτρη, θα έρθει μόνο με τις αναγκαίες και τις ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις οι οποίες έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δυστυχώς συνεχώς καθυστερούν. Μόνο με τις μεταρρυθμίσεις. Ακριβώς. Και όχι με τα οριζόντια μέτρα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, η αλήθεια είναι πως όλοι αυτοί οι τροϊκανοί, να τους πω κι εγώ έτσι, μας φαίνονται λίγο και απόμακροι και ψυχροί. Να μην το πω ψυχροί εκτελεστές. Ας το είπα, δεν είναι με το πω. Γιατί πολύ απλά έρχονται για να κάνουν και αυτή τη δουλειά τους, ό,τι έχει να κάνει με κάποια μέτρα, όχι κάποια μέτρα, κάποιες αποφάσεις, κάποια στοιχεία, τα οποία τους τα δώσαμε πάλι εμείς. Τους τα δώσαμε σαν έλλειτος, τα δώσε η ελληνική κυβέρνηση. Θα σου διαβάσω κάτι. Ο ένας πρωθυπουργός ήταν αυτός που βγήκε και τότε είπε. Ο ΩΣΑ μελέτησε τους περιορισμούς σε τέσσερις σημαντικούς τομείς. Ναι. Στο λιανικό εμπόριο, στον τουρισμό, στα τρόφιμα και στα οικοδομικά υλικά και εντόπισε πάνω από 300 περιορισμούς οι οποίοι έχουν ως αποτέλεσμα να διατηρούν τις τιμές πολλών προϊόντων στην Ελλάδα πολύ υψηλότερα από ό,τι στις περισσότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ λοιπόν
εμφανίζονται κάποια στοιχεία. Τον όσα έχει γίνει έρευνα, mm-hmm. όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και εντοπίστηκε ότι υπάρχουν 300 περιορισμοί που διατηρούν υψηλές τις τιμές στην Ελλάδα. Για να προχωρήσουν λοιπόν τα πράγματα, πρέπει να αρθούν οι περιορισμοί αυτοί. Καθόμαστε λοιπόν εμείς και αναρωτιόμαστε και λέμε, μα γιατί, για ποιο λόγο στην Ελλάδα οι τιμές είναι τόσο αυξημένες, τόσο υψηλές σε σχέση με τις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει εξήγηση. Απλώς την εξήγηση δεν θέλουμε να τη δούμε, Δημήτρη. Και η εξήγηση είναι αυτή. Είναι οι περιορισμοί οι οποίοι υπάρχουν και πρέπει να αρθούν. Και αυτοί οι περιορισμοί δεν είναι καθόλου περίεργο να προέρχονται μέσα από ένα πελατειακό, όπως είπες πολύ καλά, μια πελατειακή μάλλον σχέση ορισμένων συντεχνιών με κάποιους τότε υψηλά ευθύνοντες στο Υπουργείο Οικονομικών, ας πούμε. Όπως ή στο παλιότερο Υπουργείο Εμπορίου. Όπως έλεγε κάποιος φίλος, παλιός πολιτικός εδώ της Δράμας, αν δεν σπάσεις αυγά, ομελέτα δεν μπορείς να κάνεις. Έτσι λοιπόν και στη συγκεκριμένη περίπτωση, mm-hmm. αν δεν σπάσει η κυβέρνηση αυγά, δεν μπορεί να φτιάξει την ομελέτα που πρέπει. Το θέμα είναι ότι τα σπάει τα αυγά με τους πολίτες και όχι με αυτούς που πρέπει να τα σπάσει. Αυτούς που πρέπει να τα σπάσει. Έτσι. Είναι με αυτούς που έχουν συμφέροντα να τα διατηρούν. Ακριβώς. Ακριβώς. Mm-hmm. Πριν σε αποδεσμεύσω, Άρη, είχαμε μία πρόσφατη δήλωση του τραγουδιστή του κ. Φακιανάκη. Του Νότι. Ναι. Μια δήλωση στήριξης ουσιαστικά. Δήλωση στήριξης. Προέτρεψε τον κόσμο να ψηφίσει η Χρυσή Αυγή. Κοίταξε, βασική αρχή της δημοκρατίας είναι η ελευθερία του λόγου. Και εγώ προσωπικά, όπως και κάθε δημοκράτης, θα υπερασπιζόμαστε το δικαίωμα κάθε ανθρώπου και βεβαίως το δικαίωμα κάθε Σφακιανάκη να λέει την άποψή του δημοσίως και ελεύθερα. Από την άλλη όμως έχω και εγώ ως πολίτης αυτού του τόπου και ως δημοκράτης πολίτης έχω το δικαίωμα να κρίνω. Οι απόψεις λοιπόν αυτές οι οποίες εκφράστηκαν από τον Νότι Σφακιανάκη δείχνουν έναν άνθρωπο πρώτον ανιστόρητο και δεύτερον πολιτικά επικίνδυνο. Εγώ θεωρώ ότι είναι απόψεις φασιστικές. Τίποτα άλλο δεν έχω να προσθέσω. Μάλιστα. Ως τραγουδιστή δεν τον σχολιάζεις. Ως τραγουδιστής μου αρέσει, είναι πολύ καλός. Άρη, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά κι εσύ. Να συνεχίσουμε το δελτίο μας, κυρίες και κύριοι, με ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα.